για Μέρλινγκ, ανώτερα από Βανάντες, μαρούλια με 3 καρδιές, πατάτες συνεχές, ακούσατε φωνή, ποιος ο Μανάβης? Μα τον πιάναμε, δεν ξέρω εγώ, του ξυγιόμαστε και κάνα 2 μαθηματάκια. Βρε δεν είσαι καλά, βρε, ο καλλιτέχνης γεννιέται, βρε, δεν γίνεται. Καλά σου λέει. Έτσι είναι, άλλο το πορτοκάλι, άλλο το χασάπι. Είναι δυνατόν να πάρουμε Μανάβη να μας τραγουδάει χασάπι? Εντάξει ρε μαέστρο, τότε να πάμε να βρούμε ένα χασάπι. Στο Πειραιά, στο Μουράγιο, είπα να σκοτωθώ, μα τον Άγιο. Μα Λε παιδιά, πιάσε τα όργανα. Εδώ. Εδώ, πάμε. Στον Πειραιά, στα καμίνια, φτώχεια, καλή καρδιά, μα και γκρίνια. Μάζεψα μια βράδια τα σαΐνια κι ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω. Αγάπη και πόνο κανένα δεν ζει. Μάτια βουρκωμένα, πάρτε με και εμένα, πάρτε με τώρα να πάμε στον κόσμο μαζί. Σκοτωθώ, μα τον Άγιο. Μα έκανα υπομονή και κουράγιο. Ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω.